Και η γυναίκα η οποία τον φιλοξενούσε αντιμετωπίζει σοβαρή κατηγορία για υπόθαλψη. Σε εγκληματία, βέβαια. Έτσι θεωρείται η κατηγορία και είναι και πάρα πάρα πολύ σοβαρή. Γι' αυτό και προσπάθησε, φαίνεται, ο ίδιος να πει ότι είναι τελευταία πήγα, έτσι ώστε να ελαφρύνει τις κατηγορίες της συγκεκριμένης γυναίκας, η οποία, ξαναλέμε, ότι είχε σχέση με τον πυρήνα της Χρυσής Αυγής, καθώς κατέβηκε ως υποψήφια δημοτική σύμβουλος. Και αυτό δεν έχει σημασία. Ήταν κάποιος άνθρωπος που είπε, έλα εδώ να σε φιλοξενήσω και γι' αυτό θα έχει και τις συνέπειες του νόμου. Έτσι. Και αυτό θα το αποφασίσει η δικαιοσύνη. Πάντως όλοι, ξαναλέω, τον περιμέναν να έχει ντυθεί μοναχός. Έφυγε, λέει, στο μοναστήρι τάδε. Έχει φύγει από τη χώρα. Έχει πάει, άλλοι λέγανε, στην Αλβανία. Έχει πάει άλλοι στη Βουλγαρία. Υπήρχαν συνεχώς τέτοια ακούσματα και τέτοιες φήμες. Εδώ ήταν, εντός Αττικής, κύριε Σαβριανάκη. Ναι. Ολοκληρώστε πριν, γιατί έπεσε η γραμμή και δεν σας ακούγαμε. Έπεσε η γραμμή και έλεγα, λοιπόν, ότι η συντονισμένη αυτή ενέργεια και η παρακολούθηση οδήγησε στο αποτέλεσμα το οποίο είδαμε. Είχε απευθυνθεί σε πρόσωπα και του πολύ στενού, αλλά και του πιο μακρινού περιβάλλοντος, από τα οποία πρόσωπα έφτασε ως το συγκεκριμένο σημείο. Έτσι έγινε. Αυτά είναι. Μάλιστα. Υπάρχει κάποια πληροφορία πόσο καιρό η αστυνομία τον είχε εντοπίσει μέχρι να κάνει τον ντου? Κοιτάξτε να δείτε, δεν υπάρχει περίπτωση να τον είχε εντοπίσει πολύ νωρίτερα. Σε καμία περίπτωση, να σας το λέω. Εντοπίστηκε, η επέμβαση πρέπει να έγινε εντός ορών, για να μην πω κάτι άλλο. Τι ήταν αυτό το οποίο τον έκανε τις αστυνομικές αρχές να τον εντοπίσει? Ποιο ήταν το λάθος, θα έλεγα εγώ, του πελάτη σας? Κοιτάξτε, όταν φτάσει η αστυνομία να ψάχνει ποιον ξέρω και ποιον δεν ξέρω και βρει όλους όσους συνέβαινε να γνωρίζω, κάποια στιγμή, όταν παρακολουθήσει όλα αυτά τα μέρη, κάπου θα τη στήσει. Και αυτό και έγινε. Πάντως, μιλάμε για επιτυχία της αστυνομίας. Πολύ μεγάλη. Μεγάλη επιτυχία της αστυνομίας. Εγώ είμαι στην πλευρά του ανθρώπου που συνελήθη, αλλά είναι υποχρεωμένο να αναγνωρίσω και να δω φιλετρέψιμα. Τι λέτε τώρα? Μεγάλη. Μετά το φιάσκο, τεράστια επιτυχία της ελληνικής αστυνομίας. Και να πούμε και κάτι άλλο, ότι η συμπεριφορά του ήταν πολύ σωστή. Μάλιστα. Κύριε Σαβριανάκη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Περικλή Σαβριανάκη.